Hello friends and welcome to Fun Learning with Anna. Let's learn Greek. My family, η οικογένεια μου. Οι γονείς. Οι γονείς. Τα παιδιά. Τα παιδιά. Η μητέρα. Η μητέρα. Ο πατέρας. Ο πατέρας. Η κόρη. Η κόρη. Ο γιος. Ο γιος. Η αδελφή. Η αδελφή. Ο αδελφός. Ο αδελφός. Το μωρό. Το μωρό. Η γιαγιά. Η γιαγιά. Ο παππούς. Ο παππούς. Η εγγονή. Η εγγονή. Ο εγγονός. Ο εγγονός. Ο θείος. Ο θείος. Η θεία. Η θεία. Ο ξάδελφος. Ο ξάδελφος. Η ξαδέλφη. Η ξαδέλφη. Ο σκύλος. Ο σκύλος. Η οικογένεια μου. Η οικογένεια μου. Thanks for watching. Be sure to like and subscribe for more videos. Γεια σας φίλοι. Bye friends.